μια μπάλα. Εδώ, Λιβερπουλάρα. Ομάδα κατέκτησε το Champions League το 2015. 50 σουτ από εδώ και πρέπει να πετύχω να κάνει περισσότερα και 5 γάμους. Να ανέβουμε τον Παλαμίδη. Είμαστε πολύ κοντά στην νίκη στο τελευταίο challenge. Σκοπός μας πάμε. Σημερινό βίντεο και για τις υπόλοιπες 24 ώρες θα μας ελέγχει τη ζωή ένας διάσημος YouTuber σχετικά με τον Πλουτονάρα. Εδώ είναι το YouTube του κανάλι, να πάτε να τσεκάρετε, βγάζει τέλειο περιεχόμενο. Κατά τη διάρκεια του challenge θα έχουμε μαζί μας το VAD, το Instagram του είναι εδώ, να πάτε να του κάνετε ένα follow το review και το Λιβάκι. Και αυτό είναι ένα follow το Instagram του εδώ πέρα. Πάμε να δούμε το πρώτο challenge, μπορεί να το δείτε εσείς. Πρώτο challenge, πρέπει να βγείτε στον δρόμο και εκεί κοντά που μένετε να ζητήσετε λεφτά από αγνώστους ώστε να αγοράσετε μια μπάλα ποδοσφαίρου. Να αναφέρω ότι πρέπει να βρείτε και να εφαρμόσετε τη δίαιτα του Erling Haaland για 24 ώρες. Εδώ πέρα μας λέει να ζητιανέψουμε λεφτά από αγνώστους και να πάρουμε μια μπάλα για να τη χρησιμοποιήσουμε στα επόμενα challenges. Πήγαμε να το κάνουμε. Γεια παιδιά, πάλι ένα challenge που πρέπει να μαζέψουμε λεφτά να κάνουμε μια μπάλα. Και κάπου εδώ κόβει το ήχος διότι αποσυνδέθηκε το μικρόφωνο από την κάμερα χωρίς να το καταλάβουμε. Παρ' όλα αυτά, τα παιδιά μας έδωσαν λεφτά και δεν μπορούσαμε να παραλείψουμε αυτό το κομμάτι. Τελευταία που μας έδωσαν τα παιδιά, θα πάρουμε μια μπάλα. Εδώ, Λιβερπουλάρα. Πάμε να την αγοράσουμε. Πήραμε την μπάλα και πάμε για το δεύτερο challenge. Παράλληλα με το challenge το 24ωρο πρέπει να τηρούμε και την αγαπημένη διατροφή του Haaland και το αγαπημένο snack. Το πρώτο είναι τσεκάτια. Πάμε να φάμε τσεκάτια. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να φάμε τα κεκάκια που είναι το αγαπημένο snack του Haaland. Εμένα δεν μου αρέσει ο Haaland. Μου είναι στην πόλη. Όσο εμείς τρώμε τα κεκάκια, πήγαινε κάντε ένα subscribe και ένα like. Εδώ πέρα είναι το τελευταίο βίντεο. Το καλύτερο άτσο κερδίζει 200 ευρώ και το βίντεο είναι τέλειο. Πρώτα πώς θα βάζεις το κεκάκι στα 10? Ένα 8,2 πολύ τίμιο. Εσύ? 8,5. Δεύτερο challenge, πρέπει να βγείτε ξανά στον δρόμο και να κάνετε ποδοσφαιρικές ερωτήσεις σε αγνώστους. Σχετικά δύσκολες ερωτήσεις, έτσι. Όμως, αν απαντήσουν σωστά, πρέπει να τους δώσετε 5 ευρώ. Το δεύτερο challenge που μας έχει βάλει ο Πλουτονάρας είναι να κάνουμε ερωτήσεις σε όσα άτομα μας πούνε ναι σχετικά με το ποδόσφαιρο και όποιος βρει σωστά κερδίζει ένα 5 ευρώ. Το παιδί δεν ασχολιόταν με το ποδόσφαιρο, πάμε να βρούμε έναν που ασχολείται για τις ερωτήσεις. Δεν έχει πολύ κόσμο σήμερα που ασχολείται και με το ποδόσφαιρο, ειδικά 9. Ελπίζω να βρούμε τουλάχιστον ένα άτομο για να κάνουμε qualify το challenge. Βλέπετε τίποτα? Όχι, όχι. Και σε ακρομάκες δεν ξέρω τι θα κάνουμε, θα παίρνει το κουμπάνι. Βλέπετε ποδόσφαιρο, γενικά ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Να σας κάνω μια ερώτηση. Είστε με το ποδόσφαιρο, βλέπετε μπάλα και τέτοια? Για πες. Ωραία. Κάνουμε ένα βιντεάκι και αν τις βρείτε σωστά θα πληρωθείτε. Όχι μόνο, δεν θέλω, ευχαριστώ. Να υπενθυμίσω ότι αυτά τα 5 challenge που μας έχει βάλει θα τελειώσουμε μέσα σε 24 ώρες. Αν δεν τελειώσουμε ένα από αυτά μέσα σε 24 ώρες, το challenge βρήκαμε τελικά ένα άτομο που ασχολείται με μπάλα και θα του κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για να κερδίσει το αντίστοιχο χρηματικό ποσό. Πρώτη ερώτηση για 5 ευρώ. Ποια ομάδα κατέκτησε το Champions League το 2015? Τώρα προχωράμε προς το στάδιο, άμα δεν βρούμε κανένα στον δρόμο που να θέλει και το 5 ευρώ να ξέρει μπάλα. Δηλαδή, εντάξει, είμαστε πολύ άτυχοι να προχωρήσουμε στο επόμενο challenge. Επόμενος και τελευταίος διαγωνιζόμενος για το quiz με τις ερωτήσεις. Έτοιμος να αρχίσουμε? Ναι. Ο ένας όρος είναι ότι όσο ανεβαίνουν οι ερωτήσεις, ανεβαίνει το πραγματικό ποσό. Αλλά αν χάσεις μια ερώτηση, θα χάνεις όλα. Πρώτη ερώτηση για 5 ευρώ. Ποια ομάδα κατέκτησε το Champions League το 2015? Μπαρσελόνα. Μία. Δεύτερη ερώτηση. Ποιος είναι ο πρώτος σκόρερ στην εθνική Ισπανίας? All time. All time. Ναι, ναι. Ωραία. David Villa. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μοίρασε φιλόρα. Ωραία. Επειδή μέσα στο μεγάλο γήπεδο του 11-5 του Παναθηναϊκού δεν μας άφηναν να πούμε, θα το κάνουμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα θα κάνουμε το τρίτο και το τέταρτο challenge. Πάμε να δούμε ποιο είναι το τρίτο και μετά το τέταρτο. Το challenge είναι το beep test. Μπορείτε να ψάξετε αναλυτικότερα στο YouTube για πώς να το κάνετε.
Πιστεύω είναι αρκετά δύσκολο, ειδικά για κάποιον που δεν είναι αρκετά προπονημένος. Τώρα δεν ξέρω αν προπονείστε κάτι, οπότε καλή τύχη. Τρίτο challenge είναι το beep challenge, όπου εμείς δεν το κάνουμε γιατί θέλουμε να είμαστε ξεκουρασμένοι για το πέμπτο challenge. Και σε αυτό το challenge θα μας βοηθήσει δηλαδή ο Μούζα, όπου θα κάνει το beep challenge αντί για εμάς. Είμαι έτοιμος για το beep challenge, λοιπόν να ξεκινήσουμε. Έχουμε φτάσει να είναι στα 6 δευτερόλεπτα. Έχει ξεκινήσει και πάει πάρα πολύ γρήγορα. Έχω κουραστεί. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ γρήγορα τα δευτερόλεπτα. Θα δούμε αν θα αντέξει. Δυστυχώς ο Μούζα έχασε το challenge, ήταν πάρα πολύ κοντά στην επιτυχία. Έχει κουραστεί πάρα πολύ από ό,τι φαίνεται το πολύ. Τραγουδούμε το κατάφυξο όμως, δεν πειράζει. Πάμε να συνεχίσουμε στο τέταρτο challenge. Τέταρτο challenge, αφού έχετε ήδη αγοράσει την μπάλα, θα πρέπει να πάτε στο γήπεδο και να βαρέσετε 70 shoot. Αλλά μέσα από αυτά τα 70 shoot θα πρέπει να κάνετε 10 γάμα και 10 crossbar. Πιστεύω έβαλα κάτι πιο light αυτή τη φορά. Λοιπόν, τέταρτο challenge είναι 50 shoot από εδώ και πρέπει να πετύχω 4 δοκάρια οριζόντια και 5 γάμα. Πάμε να ξεκινήσει. Ένα γάμα. 2 γάμα. Τρίτο γάμα. Παίρνω άλλα 2 γάμα και 4 cross. Πρώτο crossbar, αλλά δεν τραβήχτηκε από καμία από τις δύο κάμερες. Πάμε. Δεύτερο crossbar. Τρίτο crossbar. Ένα crossbar ακόμα και 2 γάμα. Αυτά και τα 2 και crossbar και γάμα. Είναι όλα 18 shoot και μου μένει ακόμα ένα γάμα να πετύχω. Όχι! Πρόφηκαν δίπλα. 5 shoot μένουν ακόμα, σκορώ το challenge. Και το τέταρτο challenge τελείωσε επιτυχώς. Πάμε τώρα να δούμε ποιο είναι το πέμπτο. Και πέμπτο και δυσκολότερο challenge, θα σας βάλω να ανεβείτε τα σκαλοπάτια του Παλαμιδίου, όπου είναι περίπου 857. Οπότε καλό κουράγιο και καλή συνέχεια από εμένα. Το πέμπτο challenge είναι να ανέβουμε τα σκαλιά του Παλαμιδίου. Είμαστε στην 999, άλλοι 800 κάτι. Δεν ξέρουμε, θα το δούμε τώρα. Έχουμε μείνει 2 άτομα. Οι άλλοι έχουν πάει να φάνε το αγαπημένο φαγητό του Χάλαντ, τη φτέτα, στο καλύτερο μαγαζί του Ναυπλίου, Σταυρόπυλος Meat and Grill. Πάμε να ανέβουμε το Παλαμίδι. Λίγο φτάνουμε για να ανέβουμε τα πρώτα σκαλιά. Είμαστε πολύ κοντά στην νίκη στο τελευταίο challenge. Σκοπός μας να ανέβουμε εκεί πάνω. Πάμε εκεί. Αυτά με το πρώτο σκαλί. Ξεκινάμε. Απίστευτο ύψος και είμαστε ακόμα στην αρχή. Πάμε να μάθουμε πόσα είναι τελικά τα σκαλιά. Έχουμε ανέβει 100 με 150 σκαλιά, έχει πάρα πολύ ζέστη. Δεν νομίζω να στρησίσουμε άλλο, θα πάμε να βρούμε τους άλλους που έχουν παραγγείλει τα μπιφτέκια του Χάλαντ. Κάντε όλη εγγραφή για αυτά που κάνουμε για σας, πάμε στους άλλους. Και να τα καλύτερα θεατήρια της πόλης και θα δοκιμάσουμε εδώ λίγο από στέκι με το βάγκο. Για πάμε. Μας φαίνεται πολύ ωραίο. Εντάξει να ξέρεις να γράφουμε και να μην έχεις φάει εδώ πέρα, το μυστίκι είναι top. Εμένα παίρνει ένα 9,7, εσένα. 9,4. Ωραίο. Δεν καταφέραμε να βλέπουμε το σκαλί του Παλαμιδίου, like, subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.